Γεια σας, ήρθαμε στο Κώστα Sam Channel. Να σας πούμε πρώτα τα μυστικά όπως πάντα. Το μυστικό δεν θα το λέτε πουθενά και να σας λέει «Α, όχι, έλα μωρέ, δεν θα το πω πουθενά». Δεν θα το πει γιατί θα χάσετε τη μαγεία σας όπως λένε όλοι. Μάγοι, όπως και εγώ που είμαι μάγος. Κοιτάξτε λίγο αυτό τέλος πάντων. Δεν θα κάνετε δεύτερη φορά το κόλπο γιατί αυτό θα ψάχνει, θα βρει την απάντηση και τίποτα άλλο, δεν θα βλέπει αυτά που κάνετε, γι' αυτό. Λοιπόν, σήμερα θα κάνουμε ένα λίγο εύκολο, δεν είναι και τόσο δύσκολο κόλπο, που λέγεται αστυνομικοί και εγκληματίες. Διαλέγουμε τους 4 άσους και ο άλλος διαλέγει τους εγκληματίες. Θα βλέπετε τους 4 άσους και ο άλλος διαλέγει τους εγκληματίες. Όποιος θέλει αυτός από την τράπουλα, ας πρέπει να τους θυμάται 3 εγκληματίες, όχι 4. Π.χ. διαλέγει... χωρίς να τους ζωγραφείς, π.χ. διαλέγει αυτά τα 3. Του λέει να τα βάλει πάνω. Εσείς κάνετε uppercut και βάζετε τους 4 άσους. Λοιπόν, οι αστυνομικοί δεν πρέπει να χυθούν μόνοι τους στην πόλη, μόνοι τους να πάνε. Λοιπόν, λίγο, βάζουμε τους 4 άσους εδώ. Λοιπόν, τώρα δείχνουμε έναν αστυνομικό εδώ. Πέφτουν όλοι μαζί. Ναι. Κλικ, θα έχουν χαθεί όλοι. Κοιτάξτε. Ένας βασικά, συγγνώμη. Βλέπετε κανέναν? Δεν υπάρχει. Λοιπόν, τώρα θα βάλουμε άλλον έναν. Θα τους δείξουμε τους άλλους 2 και με ένα κλικ θα έχει χαθεί κι αυτός. Νάτι. Τους βλέπετε? Τώρα τον αφήνουμε. Παίρνουμε τον αστυνομικό, τους αστυνομικούς, βάζουμε τον έναν, πάει εδώ. Με ένα κλικ εξαφανίστηκε κι αυτός. Λοιπόν, τώρα ανακατεύουμε. Μια φορά, δεν πειράζει. Κοιτάξτε τώρα. Οι κλέφτες ήτανε... Περιμένετε να τους βρούμε. Να βρούμε πρώτα τους αστυνομικούς. Περιμένετε να το συλλογίσουμε από κάτω. Να τους βρούμε. Πρέπει. Νάτι. Οι κλέφτες ήταν 1, 2, 3. Ήταν αυτοί, όχι. Ήταν αυτοί οι 4 κλέφτες. Από ό,τι βλέπετε. Τώρα, το πώς γίνεται αυτό. Παίρνουμε τους άσους που τους βλέπει και αυτός. Δεν είναι και τίποτα ιδιαίτερο. Τους βάζουμε. Μαζεύουμε όλες τις κάρτες. Αυτό διαλέγει το 6, το 2 και το όχι. Και το 6. Π.χ. Όχι το 6. Ναι, αυτά. Του λες θα βάλει εδώ. Εσείς κοιτάξτε, κάνετε ένα
κάτεμα ό,τι να είναι, αλλά οι κλέφτες να ξαναέρθουν στη θέση του, να πάνε εκεί που είναι. Να, αυτοί τους ξαναπάς πάνω κρυφά στο ανακάτεμα, λες, καθώς σου λες την ιστορία για να τον μαζεύεις εδώ τα χαρτιά, βάζεις εδώ τους άσους, τα τραβάς όλα μαζί και αυτός θα νομίζει πως οι κλέφτες είναι εδώ. Οι κλέφτες είναι στο χέρι σου. Το βάζεις τον έναν, το βάζεις, του λες με ένα κλακ, χάθηκε ο ένας αστυνομικός μέσα στην πόλη. Να. Τώρα, λες πως τα αφήνεις, αλλά τα μαζεύεις κρυφά, βάζεις άλλον έναν, λες, τώρα με ένα κλικ χάθηκε κι αυτός. Και τώρα, λες, χάθηκε κι αυτός, κοιτάξτε, κάνεις πως τα αφήνεις τον κλέφτη, αλλά δεν τον αφήνεις, βάζεις έναν αστυνομικό, με ένα κλικ χάθηκε κι αυτός. Και τώρα θα τα ανακατεύεις όλα μαζί έτσι, ανακατεύετε μία φορά και λέτε όπου τώρα θα σου βρω τους κλέφτες που θα είναι ανάμεσα από τους αστυνομικούς. Θα είναι όλοι μαζί οι αστυνομικοί. Αλλά δεν το λέτε, εγώ σας το λέω τώρα. Οι κλέφτες είναι ανάμεσα από τους αστυνομικούς. Κοιτάξτε. Οι αστυνομικοί έχουν ανάμεσα τους κλέφτες. Αυτοί είναι. Τους τραβάτε, τους δείχνετε. Ήταν το 6, το 2, το 6 και το 2. Αυτά τα 3 δεν ήταν, αυτά ήταν. Και έτσι θα τους βρίσκετε. Λοιπόν, ελπίζω να σας άρεσε το κόλπο. Ό,τι απορίες έχετε στο dramakupa.com και μπορείτε να επικοινωνήσετε στο κανάλι μου Κώστα Θάνκ. Όποια στιγμή θέλετε, εγώ μέσα είμαι, όποτε θέλετε, πάντα είμαι μέσα. Γεια σας.